Καλησπέρα σε όλους και όλες. Είμαστε πάλι εδώ σε ένα ακόμα podcast και θα συνεχίσουμε από το προηγούμενο βίντεο το δεύτερο μέρος για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Σήμερα μαζί μας είναι ο Ευθύμης Ντούρος και φυσικά η Λιάννα Τσιώτου. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Καλησπέρα. Και λέω να ξεκινήσουμε γρήγορα και να πιάσουμε την υδροηλεκτρική ενέργεια. Λοιπόν, ουσιαστικά να πούμε πως η υδροηλεκτρική ενέργεια είναι ουσιαστικά μια ανανεώσιμη πηγή ενέργειας που χρησιμοποιεί την ενέργεια του κινούμενου νερού. Δηλαδή, το νερό που βρίσκεται σε κίνηση ώστε να παραχθεί ηλεκτρισμός. Ευθύμη, τι άλλο μπορείς να μας πεις πάνω σε αυτό? Το νερό κινείται κατά μήκος ενός ποταμού, στο οποίο σε κάποιο σημείο έχουμε χτίσει ένα φράγμα. Πιο συγκεκριμένα τώρα, στο ίδιο το φράγμα υπάρχουν κάποιες ειδικές θύρες, σαν πόρτες θα λέγαμε, οι οποίες είναι κλειστές, εμποδίζοντας έτσι το νερό να συνεχίσει την κανονική του πορεία. Όταν αυτές οι πόρτες ανοίγουν, οι θύρες αυτές, τότε περνάει το νερό και θέτει σε περιστροφή κάποιες ειδικές τουρμπίνες, οι οποίες είναι συνδεδεμένες με μια γεννήτρια, παράγοντας έτσι ηλεκτρικό ρεύμα. Επίσης, να αναφέρουμε ότι από όλες τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, η υδροηλεκτρική είναι αυτή που κατέχει το μεγαλύτερο μερίδιο για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας. Και στην Ελλάδα έχουμε φράγματα στο ναό, αν δεν κάνω λάθος, σε πολλούς ποταμούς, στον Άραθο, έχουμε στον πάρα Έστο. πολύ. Βέβαια. Είμαστε σε καλό επίπεδο. Αλλά όπως κάθε ανανεώσιμη πηγή ενέργειας, έτσι και αυτή έχει τα θετικά και τα αρνητικά. Ευθύμη, θέλει να μας πεις κάποια θετικά? Ναι, όπως και στις υπόλοιπες ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, δεν πραγματοποιούνται καύσεις. Τι σημαίνει αυτό? Δεν υπάρχουν απόβλητα πας φύσεως, δηλαδή αέριοι ρήποι και υγρά και στερεά απόβλητα, καθιστώντας την έτσι μια καθαρή πηγή ενέργειας. Στη συνέχεια, η υδροηλεκτρική ενέργεια είναι μια ιδιαίτερα ανταγωνιστική ως προς το κόστος πηγή ενέργειας, καθώς παρά το αρχικό μεγάλο κόστος κατασκευής ενός φράγματος, στη συνέχεια τα λειτουργικά έξοδα είναι πάρα πολύ χαμηλά. Και το μεγαλύτερο ατού της υδροηλεκτρικής ενέργειας θα λέγαμε ότι είναι ότι έχει άμεση απόκριση στις ενεργειακές μας ανάγκες, καθώς με το απλό άνοιγμα των θυρών παράγεται ηλεκτρικό ρεύμα. Θεωρώ τώρα η Λιάννα μπορεί να μας αναφέρει και τα αρνητικά που έχει. Όσο καλή και να είναι η ανανεώσιμη πηγή ενέργειας ή η υδροηλεκτρική, έχει κάποια πολύ βασικά αρνητικά. Επηρεάζει πάρα πολύ το τοπίο στο οποίο θα κατασκευαστεί το φράγμα. Δηλαδή θα αλλάξει η ροή του ποταμού, οπότε θα αλλάξει και η χλωρίδα και η πανίδα. Έτσι, αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να λάβουμε υπόψη μας. Όπως και οι ορυκτές πρώτες ύλες που χρειάζονται για να φτιαχτεί το φράγμα, το οποίο δεν θεωρείται αμεληταίο. Μιλάμε για τεράστιο όγκο ποσότητα, σίγουρα. Κυρίως αδρανή. Κυρίως αδρανή υλικά, βέβαια. Ναι. Από την ίδια περιοχή πάντα. Και επίσης και σε περίπτωση ατυχήματος δεν κινδυνεύει μόνο η ανθρώπινη ζωή, το οποίο είναι πολύ σημαντικό και πρέπει να λάβουμε τα απαραίτητα μέτρα κατά την κατασκευή ενός φράγματος. Αλλά και η χλωρίδα και η πανίδα επηρεάζεται εξίσου. Σίγουρα, βέβαια, και κάτι το οποίο δεν είναι τόσο πολύ γνωστό, θεωρώ ότι πρέπει να το αναφέρουμε, είναι το γεγονός ότι πολλές φορές έμεσα παράγονται και κάποιες ποσότητες, μεγάλες ίσως ποσότητες μεθανίου από τα υδρόβια φυτά που υπάρχουν και τα οποία αναπτύσσονται κυρίως στα ανάντι του φράγματος. Στην τεχνητή λίμνη. Ακριβώς. Και ουσιαστικά αυτό επηρεάζει στους αέριους ρήπους που αναφέραμε στην αρχή της. Είναι σαν ένα ανεμένα αλλά, δηλαδή δεν παράγονται καύσεις, αλλά υπάρχει αυτό το είδος του αέριου που παράγεται. Ακριβώς. Περνάμε τώρα στην επόμενη ανανεώσιμη πηγή ενέργειας, που είναι το υδρογόνο, το οποίο είναι λιγότερα γνωστό σε σχέση με όλες τις υπόλοιπες πάντα, έτσι. Οπότε, Ευθύμη, θα ήθελα να μας πεις έτσι κάποια λίγα πρώτα πράγματα σαν εισαγωγή πάνω σε αυτό. Καταρχάς, να πούμε ότι η ηλεκτρική ενέργεια από την καύση του υδρογόνου παράγεται μέσω της τεχνολογίας των κυψελών καυσίμου. Το υδρογόνο είναι ένα χημικό στοιχείο το οποίο το συναντάμε συχνά πυκνά στη φύση. Ωστόσο, το ξεχωριστό και βέβαια δύσκολο είναι ότι δεν το συναντάμε ποτέ μόνο του. Είναι μόνο σε ενώσεις. Σωστά. Δηλαδή, στο νερό μπορούμε να το εντοπίσουμε, υδρογονάνθρακες, όπως και σε διάφορες κυταρικές ενώσεις. DNA, RNA. Βέβαια, το πρόβλημα που τίθεται ανάμεσα στο υδρογόνο και στις υπόλοιπες ανανεώσιμες πηγές ενέργειας δεν είναι τόσο το πώς θα αξιοποιηθεί το υδρογόνο, αλλά το πώς θα το παράξουμε. Και έχει τεθεί και ζήτημα από τους ευρωβουλευτές ότι θα πρέπει αρχικά να υπάρχει μια ενιαία ορολογία σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση για να μπορέσει να υπάρξει μια σαφής διάκριση ανάμεσα στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και στο υδρογόνο που έχει χαμηλές εκπομπές άνθρακα. Και κατά συνέπεια ζητούσαν από την Επιτροπή και τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να τονώσουν την παραγωγή και τη χρήση του καυσίμου από ανανεώσιμες πηγές. Δηλαδή όσο μπορούν να γυρίσουμε στην πράσινη ενέργεια. Αυτό που τίθεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια ως το κύριο ζήτημα σε σχέση με τις πηγές ενέργειας που έχουμε γενικά.
Ωστόσο, υπάρχουν διάφοροι τύποι υδρογόνου, έτσι, αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Ανάλογα με το πώς παράγεται το υδρογόνο και με τις προκύπτουσες εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου. Το καθαρό υδρογόνο, ή αλλιώς όπως μπορούμε να το ακούσουμε, ανανεώσιμο υδρογόνο, πράσινο υδρογόνο, παράγεται από την ηλεκτρόλυση του νερού, έτσι. Με χρήση της ηλεκτρικής ενέργειας εννοείται, από ανανεώσιμες πηγές όμως, και δεν εκπέμπει αέρια του θερμοκηπίου. Αυτό είναι το σημαντικό κατά την παραγωγή και του. συν και κατά, αφού χρησιμοποιεί ηλεκτρική ενέργεια, άρα κάτι άλλο θα πρέπει να δαπανηθεί για να μπορέσουμε να το παράξουμε. Από την άλλη, το συν είναι ότι δεν εκπέμπει επιπλέον ρυπογόνα αέρια. Τώρα, ευθύμα, θέλω να μας πεις λίγο, αν και είναι σχετικά αρκετά περίπλοκη η παραγωγή του υδρογόνου, όσο μπορείς λίγο πιο απλά, για να καταλάβει και ο κόσμος πώς μπορούμε να πάρουμε το υδρογόνο. Να πιαστώ από αυτό που είπες προηγουμένως, ότι όντως δεν τίθεται θέμα αξιοποίησης δυστυχώς του υδρογόνου, αλλά παραγωγής του. Επομένως, μέσω της ηλεκτρόλυσης του νερού, αυτή είναι η διαδικασία, ηλεκτρόλυση, μέσω της ηλεκτρόλυσης του νερού, επομένως, και άλλων πηγών όπως υδρογονανθράκων ή τόσο μεγάλες πηγές, τι γίνεται, χρησιμοποιούμε ηλεκτρική ενέργεια για να διασπάσουμε τα μόρια του νερού σε υδρογόνο και οξυγόνο. Στη συνέχεια το υδρογόνο αυτό καθαρίζεται από τυχόν μόρια οξυγόνου και νερού, συμπυκνώνεται και αποθηκεύεται. Και τώρα, όσο αφορά την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από το υδρογόνο, αυτό γίνεται, όπως είπαμε πριν, μέσω της τεχνολογίας των κυψέλων καυσίμου, όπου αυτές χρησιμοποιούν το υδρογόνο και το οξυγόνο για να παράξουν ηλεκτρική ενέργεια μέσω ελεγχόμενων ηλεκτροχημικών αντιδράσεων. Κατά τη διαδικασία αυτή δεν παράγονται αέριοι ρήποι, όπως παραδείγματος χάρη το διοξείδιο του άνθρακα και άλλοι, καθιστώντας έτσι μια καθαρή πηγή ενέργειας, από την οποία παράγεται μόνο νεράκι, δηλαδή το απόβλητο είναι νεράκι και θερμότητα. Και να προσθέσουμε στο σημείο αυτό πως το υδρογόνο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στην κίνηση οχημάτων με τη λεγόμενη υδρογονοκίνηση. Έτσι. Λοιπόν, να μας αναφέρει και η Ηλιάνα κάποια αρνητικά που προφανώς έχει και το υδρογόνο. Ένα αρνητικό το οποίο έχει το υδρογόνο είναι ότι η παραγωγή του, κυρίως στην ηλεκτρόλυση, μπορεί να απαιτεί πολλή ενέργεια, κυρίως από ορυκτά καύσιμα τα οποία εκπέμπουν διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο προφανώς και δεν το θέλουμε και θέλουμε να το αποφύγουμε. Ωστόσο, με αυτόν τον τρόπο αναιρούμε την καθαρή ενέργεια. Και επίσης η υποδομή, έτσι, έχει ένα κόστος. Το να παραχθεί το υδρογόνο, να γίνει η διανομή του, να αποθηκευτεί, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είμαστε ακόμα σε πρωταρχικό στάδιο και δεν έχουν βρεθεί λύση πάνω σε αυτό. Μια λύση που έχουν βρει για την διανομή του είναι να χρησιμοποιηθούν οι αγωγοί φυσικού αερίου. Ωστόσο, είναι αυτό ακόμα σε πολύ πρώιμο στάδιο. Κλείνοντας το θέμα του υδρογόνου, εγώ θα ήθελα να αναφέρω ότι ουσιαστικά το υδρογόνο αυτή τη στιγμή παίζει απλά έναν μικρό ρόλο στη συνολική παροχή ενέργειας. Βέβαια, αναμένεται και προσμένει τουλάχιστον η Ευρώπη ότι θα μπορέσει να επιτρέψει μελλοντικές μεταφορές, θέρμανση και βιομηχανικές διεργασίες, χωρίς να υπάρχει καθόλου εκπομπή ρυπογόνων αερίων και να μπορέσουν να έχουν μια διαεποχική αποθήκευση ενέργειας. Βέβαια, όλα αυτά αφορούν μελέτες οι οποίες το χρονικό διάστημα που θα διαρκήσουν είναι πάνω από 25 χρόνια. Άρα έχουμε πολύ μέλλον μπροστά μας. Θεωρώ ότι κλείσαμε πολύ ωραία για το σημερινό επεισόδιο. Είπαμε αρκετά πραγματάκια, αρκετή τροφή για σκέψη. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Ευθύμη τον Τούρο και την Ηλιάνα Τιτσιώτου. Εμείς ευχαριστούμε. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Καλή συνέχεια σε όλους.